Γεια σας, λέγομαι Σούλης Αθανάσιος. Μένω στο κλειδί Φλωρίνης. Η ημερομηνία είναι 8 Δευτέρου του 2012. Κοιτάξτε πόσο χιόνι έχει. Χιονίζει από τις 6 του μηνός. 2,5 μέρες ακατάπαυστα, ασταμάτητα. Έχει πάρα πολύ χιόνι. Κοιτάξτε πόσο χιόνι έχει. Εδώ είναι η αυλή του σπιτιού μου πάνω. Το χιόνι φτάνει περίπου μέχρι το μάγουλό μου, μέχρι το λαιμό μου κάπου. Γύρω στο 1,80. Απίστευτο, έτσι. Έχει πάρα πολύ χιόνι. Κοιτάξτε χιόνι που έχει. Πάμε και κάτω τώρα. Να δείτε τι γίνεται. Κοιτάξτε χιόνι που έχει. Έχει πάρα πολύ χιόνι. Κοιτάξτε πόσο πράγμα έχει εδώ στην αυλή. Το δάπεδο είναι εδώ κάτω. Το δάπεδο είναι κάτω εδώ. Κοιτάξτε πόσο χιόνι έχει. Είναι πάρα πολύ, έτσι. Πάμε τώρα για κάτω. Χιονίζει 2 μέρες ασταμάτητα. Κοιτάξτε πόσο χιόνι έχει. Εδώ είναι η αυλή που είναι έξω από το σπίτι, που το παρκάρω το τζιπ. Κοιτάξτε χιόνι. Έχει γύρω στα 2 μέτρα. Απίστευτο, έτσι. Έχει πάρα πολύ χιόνι. Αυτό θα μείνει αρχείο για το χωριό κλειδί. Επαναλαμβάνω την ημερομηνία. 8 Δευτέρου του 2012. Αυτά.